Γεια σας. Ονομάζομαι Έλληνα Δερυζιώτη και σήμερα θα σας μιλήσω για τον Κιζάνη, ένα μοναδικό αλλά την ίδια ώρα απειλούμενο είδος που ζει στο νησί της Ρόδου και το αποκαλούμε μικρό πρωταθλητή επιβίωσης επειδή καταφέρνει και ζει σε αντίξωες συνθήκες. Τον Κιζάνη ή επιστημονικά Squarius γκίτζι ή αλλιώς Λαντικεσοκύπρης γκίτζι πήρε το όνομά του από τον Ιταλό Αλεσάνδρο Γκίτζι, καθηγητή του Πανεπιστημίου Μπολόνιας, που το ανακάλυψε στο νησί της Ρόδου το 1926, στη διάρκεια της Ιταλικής αποστολής για τη μελέτη και την καταγραφή της πανίδας στο νησί της Δωδεκανήσου. Είναι ένα ενδυμικό είδος ψαριού του γλυκού νερού, το οποίο απαντάται αποκλειστικά στο νησί της Ρόδου και ανήκει στην οικογένεια των Κυπρινοειδών. Το Κιζάνη εντάσσεται στο κόκκινο βιβλίο των απειλούμενων ειδών της Ελλάδας ως κινδυνεύων. Είναι προσαρμοσμένο να ζει στα αρέματα του νησιού, τα οποία το καλοκαίρι ξεραίνονται τμηματικά λόγω της υψηλής θερμοκρασίας και της ελάχιστης τροφοδοσίας νερού από τα νερά των πηγών, με αποτέλεσμα να μετατρέπονται σε απομονωμένους νερόλακους. Τον Κιζάνη ή αλλιώς Μινιά πήρε το παρατσούκλι του λόγω του μικροσκοπικού του μεγέθους που μπορεί να φτάσει από τα 10 έως τα 12 εκατοστά. Όμως το συναντάμε σε μεγέθη από 3 έως 5 εκατοστά συνήθως. Το χρώμα του είναι ασημί σκούρο στο πάνω του μέρος και ασημί ανοιχτό στο μέρος της κοιλιάς και ζυγίζει λίγα γραμμάρια. Ζει περίπου 3 χρόνια μέσα στη φύση και αντέχει σε θερμοκρασίες από 10 έως 30 βαθμούς Κελσίου, ενώ έχει παρατηρηθεί ότι μπορεί να ζήσει σε χαμηλές τιμές οξυγόνου στις μικρές λακκούβες, στους μικρούς νερόλακκους που δημιουργούνται στην ξηρή περίοδο. Είναι είδος πανφάγου και τρέφεται με προνύμφες εντόμων, μικρά ασπόνδυλα και φύκια. Αναπαράγεται περισσότερες από μία φορές κατά το διάστημα Απριλίου-Οκτωβρίου, παράγοντας αρκετά αυγά τα οποία προσκολώνται στα υδρόβια φυτά των ρεμάτων και κολάπτονται 4 μέρες μετά τη γονιμοποίησή τους. Τα νεαρά ψαράκια που γεννιούνται προτιμούν σημεία του ρέματος με χαμηλή ροή και σε μικρό βάθος. Θεωρείται πρωταθλητής επιβίωσης αφού καταφέρνει να επιβιώσει σε ένα τόσο ασταθές περιβάλλον και συνηθίζει να κρύβεται κάτω από βράχη και ρίζες των παράχθιων φυτών. Οι φυσικοί θηρευτές του Κιζανιού είναι τα πουλιά, τα χέλια, οι χελώνες και τα καβούρια. Το λιλιπούτιο αυτό ψαράκι απαντάται στις περιοχές Natura του νησιού, στην Απολακιά, το Λουτάνι, στην Ψήνθο, την Ελεούσα, στο πάρκο του Ροδινιού και στον ποταμό του Γαδουρά, και μόλις πριν λίγα χρόνια, μετά από έντονες βροχοπτώσεις, παρατηρήθηκε μια αλτική συμπεριφορά του Κιζανιού σε σημείο του ποταμού μεταξύ των Απολώνων και των Λαέρμων που είχαν εγκλωβιστεί, ώστε να επιστρέψουν πιο κοντά στις πηγές του ποταμού. Λόγω της κλιματικής αλλαγής με τους ολοένα εντονότερους καύσωνες κατά τη θερινή περίοδο, καθώς και η αυξημένη ζήτηση νερού, οι βιότοποι του Κιζανιού δέχονται έντονες πιέσεις που απειλούν την επιβίωση του ψαριού. Στο ενιδρίο της Ρόδου, οι επισκέπτες μπορούν να συναντήσουν και να θαυμάσουν από κοντά τον Κιζάνη, αυτόν τον μικρό πρωταθλητή επιβίωσης, καθώς επίσης και άλλα θαλάσσια είδη, όπως μικρές μέδουσες, πολύχρωμες ανεμόνες, όπως και τεράστιους ροφούς ή και σαλάχια, αλλά ακόμα και εντυπωσιακά τροπικά είδη που έχουν εμφανιστεί στις θάλασσες της Ρόδου. Αυτό το μικρό ψαράκι, τον Κιζάνη, το οποίο ζει μόνο στα γλυκά νερά της Ρόδου, το μοναδικό στο είδος του και είδος υπό εξαφάνιση, είναι πραγματικά πρωταθλητής επιβίωσης και χρειάζεται την προσοχή μας και την προστασία μας. Σας ευχαριστώ πολύ για την ακρόαση.